martial art has a very, very deep meaning. A good martial artist does not become tense, but ready. And when there is an opportunity, I do not hit. It hits all by itself. Στην πραγματική μάχη και ποια είναι η σχέση του Jeet Kune Do με το Wing Chun. Δηλαδή, κατά πόσο το Jeet Kune Do είναι κάτι το διαφορετικό ή το ίδιο κτλ. Η δική μας άποψη είναι ότι το Jeet Kune Do είναι ένα κομμάτι που εμπεριέχεται μέσα στο Wing Chun και δεν πρόκειται για τίποτε άλλο παρά μία έκφραση του Wing Chun, όπως την εξέφρασε ο Bruce Lee με το δικό του σωματότυπο και του έδωσε αυτό το όνομα. Άρα το Jeet Kune Do δεν έχει καμία διαφορά από το Wing Chun. Το μπέρδεμα όλο έχει γίνει γιατί ο περισσότερος κόσμος μπερδεύεται βλέποντας τις φόρμες και την προπόνηση τη στημένη του Wing Chun, η οποία έχει στόχο να μας δώσει συγκεκριμένα εργαλεία και πιστεύει ο κόσμος ότι τα εργαλεία αυτά όπως εμφανίζονται στην προπόνηση, έτσι θα εμφανιστούν και στην πραγματική μάχη. Καμία σχέση. Στην πραγματικότητα, αυτά που αναπτύσσω από τις φόρμες μου και από τις ασκήσεις μου έχουν μια συγκεκριμένη εικόνα, αλλά όταν θα βρεθώ στην πραγματική μάχη, η εικόνα τους θα είναι τελείως διαφορετική. Για να καταλάβετε αυτό θα δώσουμε σήμερα ένα παράδειγμα από ένα συγκεκριμένο εργαλείο και επιλέξαμε σκοπίμως την κυκλική γροθιά για δύο λόγους. Πρώτον, για να καταλάβουμε ότι το Wing Chun δεν έχει μόνο ευθείες γροθιές, αλλά έχει και κυκλικά χτυπήματα, τα πάντα έχει. Και δεύτερον, μια και αναφερθήκαμε στο Bruce Lee, και επειδή ο Bruce Lee κάνει πολλές φορές την κυκλική γροθιά, να καταλάβουμε ότι πρόκειται για καθαρό Wing Chun. Μια κυκλική γροθιά, το εργαλείο που μάθαμε από τη φόρμα μας, σε ελεύθερη έκφραση. Αυτό λοιπόν που κάναμε ήταν μια στραβιαία γροθιά στον αντίπαλο, παρά το γεγονός ότι σκοπίμως το χέρι μου το ξεκίνησα από κάτω για να έχω να καλύψω όλη αυτή τη διαδρομή. Το χτύπημα ήταν πιο γρήγορο και από μια ευθεία γροθιά που θα ξεκινούσε από εδώ. Γιατί ήταν γρήγορο το χτύπημα? Πρώτον, γιατί έχω μάθει καλά τη φόρμα μου και ξέρω ότι το χέρι μου είναι ένα με το σώμα. Άρα δεν τον χτυπάει το χέρι, αλλά τον χτυπάει το σώμα μου που κουβαλάει το χέρι μου πάνω του. Και δεύτερον, γιατί η γροθιά μου δεν προειδοποιεί. Δεν οπλίζω δηλαδή ώστε ο αντίπαλος να πάρει οπτικό ερέθισμα και να αντιδράσει. Αντιθέτως, με το που πάρει οπτικό ερέθισμα, αυτομάτως έχει φάει και τη γροθιά. Άρα δεν γίνεται να αντιδράσει. Έχει δεκάδες εργαλεία και για τον λόγο αυτό τα εργαλεία μεταξύ τους μπορούν να συνδυαστούν. Σε αυτή την περίπτωση τι κάναμε? Κάναμε ένα συνδυασμό δύο εργαλείων. Χρησιμοποίησα δηλαδή το εργαλείο της κυκλικής γροθιάς που έκανα πριν. Η γροθιά που θεωρούμε ότι για κάποιο λόγο δεν πέτυχε τον αντίπαλο, οπότε στη συνέχεια οπλίζω και χτυπάω με μεγάλη ταχύτητα κατά τον τρόπο που μου δίδαξε η πρώτη φόρμα με το Funkhao. Μα θα μου πείτε το Funkhao είναι έτσι και εσύ έκανες back fist. Μα είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ο μηχανισμός είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν σημαίνει, είπαμε, επειδή ένα εργαλείο μας το διδάσκει η φόρμα μας με συγκεκριμένο τρόπο, η εικόνα του στην πραγματική μάχη θα είναι διαφορετική. Επί της ουσίας όμως, η μεγάλη επικινδυνότητα προς τον αντίπαλο δεν βρίσκεται στο ότι είναι πολύ γρήγορα τα χέρια μου. Το ζητούμενο άλλο βρίσκεται στα πόδια. Όταν πρόκειται να προσεγγίσω τον αντίπαλό μου, θα χρειαστώ να βηματίσω, να κάνω μία είσοδο. Ενώ φαινομενικά η προσέγγιση μου φαίνεται ότι είναι ένα βήμα, δεν είναι ένα βήμα, είναι δύο βήματα. Τα δύο όμως αυτά βήματα γίνονται σε ένα beat. Και μέσα σε αυτό το beat έχουν γίνει ταυτόχρονα και όλες οι επιθέσεις που κάνουμε πριν. Για να το πετύχω όμως αυτό, έχω περάσει από κάποιο είδους προπόνηση. Η προπόνηση που κάνω ειστημένη στη σχολή μου είναι η κλασική προπόνηση του βηματισμού με το βάρος πίσω. Αυτή είναι η εικόνα όμως του βηματισμού μου στην προπόνηση. Στην πραγματική μάχη δεν πρόκειται ποτέ να πάω έτσι. Άρα στην πραγματική μάχη θα πάω με ελεύθερο βηματισμό όπως σας έδειξα μόλις τώρα. Αυτά λοιπόν προς το παρόν σχετικά με την εικόνα στην προπόνηση και την εικόνα στην πραγματική μάχη. Θα πούμε περισσότερα ίσως την επόμενη φορά. Μέχρι τότε σας χαιρετούμε.
ஸ்டேஜில் பார்க்கலாம். As a martial artist, as a human being, all these I have learned